δόξα την οικονομία σου, μόνε φιλάνθρωπε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Καλό βράδυ, Πάτερ. Έχεις εξασφαλίσει μια λαμπρή θέση στον παράδεισο, Αρχιμίδη. Λίγο μακριά δεν πέφτει, Πάτερ. Τι εννοείς, τέκνον μου? Λέω, θα προτιμούσα μια μικρή προκαταβολή τώρα που είμαι ζών. Ζών! Όχι ζών, ζών, ζωντανός. Μη βλασφημείς, Αρχιμίδη. Ξέρεις πολύ καλά ότι θα ανταμυφθείς στη μέλουσα ζωή. Με την παρούσα τι γίνεται? Έλα, κάτσε να διπνήσουμε μαζί. Έλα. Ω, και φτεδάκια. Σήμερα είναι μέρα νηστείας. Μη σε νοιάζει, θα τα βαφτίσω. Αν χρειαστείτε νονό, εγώ εδώ είμαι. Τι τα βαφτίσατε? Φασόλια. Τρώγε. Δεν μπορώ να φάω. Τα όσπρια με πειράζουν στην κολίτιδα. Να, έπρεπε να μου το έλεγες, Αρχιμίδη. Δεν μπορώ να ξανακάνω τώρα το μυστήριο.